χρόνια κάναμε ό,τι κάναμε, ή καλός ή κακός καμωμένα γίνανε. Είναι η ιστορία μας. Είναι αυτά που είδε ο Θεός μου και αυτά που πράξαμε εμείς. Και έρχεται το 2012 και αρχίζω και χάνω το φως μου, την ξέρετε την ιστορία μου. Τον καιρό που λείπω, 2021 δηλαδή, που έχω και εδώ, από τότε έχω να έρθω, γίνεται κάτι που με βγάζουν νόφα από τα μάτια. Τα μάτια μου δεν μπορούν τώρα να δω ποιοι είσαστε κάτω. Βλέπω φιγούρες. Ένας άνθρωπος ο οποίος σιγά σιγά το φως του φεύγει. Αλλά δεν είναι μόνο το φως. Αρχίζω και χάνω την καρδιά μου. Μα δεν είναι μόνο η καρδιά. Αρχίζω και χάνω το νευρικό, τους μυς μου. Όχι νευρικό σύστημα. Τους μυς. Παθαίνω μια μυοπάθεια, λέγεται πολυνευροπάθεια. Ολική πολυνευροπάθεια. Δεν μπορώ να σηκώσω κιλά, δεν μπορώ να ανεβώ καταστάσεις σε αυτό. Ένα τόσο σκαλοπάτι δεν μπορώ να το πηδήξω. Δεν σηκώνεται το σώμα μου. Και στο τέλος, εκεί τρόμαξα. Με χτυπάει ένας καρκίνος. Και ο Θεός μου δείχνει τι θα συμβεί. Και ό,τι μου δείχνει ο Θεός γίνεται. Και εσείς με βλέπετε όπως είμαι. Κανένας δεν καταλαβαίνει πώς είμαι και τι είμαι. Γιατί περπατάω πάνω στον άμβονα, περπατάω στους δρόμους, προσέχοντας βέβαια πάντα. Καμιά φορά έχω πέσει κιόλας πολλές φορές κάτω. Γιατί τη λακκούβα δεν μπορώ να τη δω. Δεν είναι κοντά, κοντά βλέπω. Μέχρι τα 30 πόντους βλέπω. Αλλά όχι πάνω από εκεί. Και όλα αυτά, αδερφοί, περνάνε με τη χάρη του Θεού. Και έρχεται ο κορονοϊός και μες στον κορονοϊό αρχίζει και με ξαναχτυπάει η καρδιά μου. Αποτέλεσμα. Βουλώνουν όλα το τριπλό bypass που έχω κάνει και έρχομαι εδώ και μέσα στο bypass μου βάζουν 3 στέντ. 3 στέντ πώς να ζήσει ο άνθρωπος. Κι όμως ζει. Κυκλοφοράει το αίμα λίγο όμως, όχι πολύ. Και μετά από ένα χρόνο το ένα βουλώνει. Πάω να κάνω μια εγχείρηση στο Βέλγιο και προτού την κάνουν την εγχείρηση στέλνουν στον καρδιολόγο. Το έδειχνα στον αδερφό το Στέλιο. Και μου βρίσκουν ένα θρόμβο σαν τον ήχη μου, του μεγάλου δαχτύλου, μέσα στην καρδιά μου. Μου λένε δεν μπορούμε, λέει, πρέπει να σου φύγει ο θρόμβος. Πήγα στον Κύριο εγώ, αδερφοί. Το έχει δει ο Φέγκος ο Σπύρος, είναι ο γιατρός μου, είναι ο καρδιολόγος μου. Πάω να ξανακάνω εγχείρηση μετά από λίγο, μου λέει είναι οι γιατροί στο Βέλγιο, μου λέει πού είναι ο θρόμβος. Λέω ρε γιατρέ, με τρελάνεις, εμένα ρωτάς που είναι ο θρόμβος. Λέει δεν υπάρχει θρόμβος. Αλληλούια του λέω. Άμα δεν υπάρχει τόσο το καλύτερο. Έρχομαι εδώ, του λέω του Σπύρου, Σπύρο ο θρόμβος έφυγε. Μου λέει σοβαρά. Του λέω ναι. Φέρε μου λέει τη γνωμάτευση των γιατρών. Του πάω τη γνωμάτευση των γιατρών. Τη βλέπει ο Σπύρος. Μου λέει μπορείς να μου φέρεις και το βίντεο. Αμέ, θα σου φέρω και το βίντεο. Το πήρα φέτος. Μετά από ένα χρόνο. Και του το πάω. Γιατί εκεί δεν είναι εύκολα αυτά να γίνεται. Ξέρετε, ταξίδια, ιστορίες. Να ζητήσεις αιτήσεις. Το βλέπει. Ο θρόμβος τον είδε ο Στέλιος μου. Φαίνεται σαν ένα καρύδι μες στην καρδιά. Μου λέει ο Σπύρος αποκλείεται.
Δεν είναι θρόμβος, μου λέει, αυτός ο δικό σου. Ποιανού είναι, του λέω. Θα σου δώσανε, μου λέει, λάθος φωτογραφία. Αδερφοί, ο Θεός κάνει θαύματα. Την έχω εδώ τη φωτογραφία. Εδώ. Και τη δείχνω. Το πιστεύει κανένας. Έχω και του Πολυτεχνείου τη φωτογραφία, έχω και της καρδιάς μου τη φωτογραφία. Από δύο πολύ μεγάλους κινδύνους που με έβγαλε ο Ιησούς Χριστός. Ένα τρελό παιδί 19 χρονών με έβγαλε από το Πολυτεχνείο και μετά από 24 μέρες με αναγέννησε. Και τώρα πάω στους γιατρούς και ξανακοιτάζω την καρδιά μου και μου λένε βούλωσαν όλα, λέει. Δεν υπάρχουν, μου λέει, περιελήξεις καρδιάς που να δουλεύουν. Δηλαδή τα μικρά τα νεύρα. Σταμάτησαν. Και τι κάνουμε τώρα. Έχω δύο φλέβες στην καρδιά, οι οποίες είναι μεταμοσχευμένες, δύο αρτηρίες δηλαδή, και οι οποίες έχουν μέσα από ένα στέντι κάθε μία. Και λέω, τι θα κάνω, ρε παιδιά, τώρα εδώ. Λέει, δεν θα ξαναπειράξει την καρδιά σου, ούτε στέντ, ούτε αυτά, ούτε τίποτα. Και τι θα κάνω, σου δώσουμε φαρμακευτική αγωγή. Αμήν. Κύριε, πάρω φαρμακευτική αγωγή. Και παίρνω φαρμακευτική αγωγή. Αυτό, λέει, μπορεί να σου κρατήσει τις φλέβες. Το ζάχαρο βέβαια το κοιτάω πάρα πολύ καλά. Έχω τρελαθεί να τρώω όσπρια, φασολάκια. Τα άλλα τα έχουμε καταργήσει. Γι' αυτό βλέπετε έχω χάσει κιλά, με βλέπετε. Έχω χάσει κιλά. Πού είναι η κοιλιά αυτή που είχα. Έφυγε. Αλλά δεν είχα μυαλό να το κάνω πριν. Αλλά και τώρα δεν είναι αργά, ξέρετε γιατί. Ενώ είχα τόσες φοβίες πάνω μου, όταν μου είπαν ότι τέρμα, Παύλο, ελευθερώθηκα απ' όλα. Γιατί λέω, τώρα είμαι στα χέρια σου. Και έτσι δεν έχω σε κανέναν εμπιστοσύνη πλέον. Έχω να κάνω με σένα. Όποτε θέλεις, ειδού εγώ, Κύριε. Όποτε θέλεις. Ξέρετε τι λύτρος είναι αυτό. Ξέρετε τι πά να πει. Να μην βλέπεις τον κόπο σου να στον αρμέγουν άλλοι. Πάω στον Κύριο και δεν του δίνω ούτε ένα 50, ούτε 5 λεπτά δεν του δίνω. Τσάμπα όλα. Και μου τα χορηγεί ο Κύριος όλα τσάμπα. Αδερφοί, αυτά ξέρετε γιατί σας τα λέω. Μην έχετε κανένα φόβο στην καρδιά σας. Έρχονται στη Θεσσαλονίκη πολλές αδερφούλες να μου κάνουν παράπονα. Τώρα δεν με πλησιάζει καμία πλέον. Λέει, αδερφή, τι να σου πω, λέει, αυτά που έχεις εσύ, λέει, εγώ τα θεωρώ, μου λέει. Βέβαια. Εδώ μιλάμε για καρδιοπάθειες, μιλάμε για καρκίνους, μιλάμε για τυφλότητα, μιλάμε και για πολυνευροπάθεια. Ο άλλος τώρα τον πονάει, λέει, η μέση του. Χαίρομαι πολύ, και εμένα πονάει η μέση μου. Δεν θέλω να στενοχωριέστε. Μας αγαπάει ο Χριστός. Μήπως η ζωή μας εξαρτάται από τα υπάρχοντά μας. Δεν πιστέψαμε όλοι ότι ο Ιησούς Χριστός θα μας αναστήσει. Δεν μας είπε ο ίδιος ότι ο πιστεύων σε με κι αν αποθάνει θα ζήσει. Τι πιστεύουμε, τι κηρύττουμε, τι ευαγγελίζουμε, ποιους προσπαθούμε να πείσουμε, αν όχι πρώτα τον εαυτό μας τον ίδιο. Και έχω απαλλαγή. Και ξέρω τώρα ότι αν αυτός θέλει μπορεί να μου δώσει χρόνια μπροστά μου να ζήσω. Αν θέλει με παίρνει και αύριο. Δεν ξέρω το θέλημά του. Αλλά ξέρω όμως ότι το Ευαγγέλιο μπορεί να μου το αποκαλύψει αυτό. Όπως το είπε στον Πέτρο. Ο Πέτρος λέει ότι ο καιρός της αναχωρήσεώς μου πλησίασε. Και ο Παύλος το λέει. Και μάλιστα ο Πέτρος λέει, θα φροντίσω σε εσάς αυτά που σας έχω πει να μην τα ξεχάσετε ποτέ. Και έχουμε το Ευαγγέλιο του.
Και ο Παύλος το έκανε. Φρόντισε τις επιστολές του. Και εμείς σήμερα έχουμε το Ευαγγέλιο που είναι η παρακαταθήκη μας. Δεν χρειάζεται να πας να ψάξεις κάτι άλλο. Έλα να σε πάει ο Χριστός ταξίδι μέσα στο δικό του το βασίλειο. Πώς? Με το Ευαγγέλιο. Μας ταξιδέψει όλους μαζί μέσα στο Ευαγγέλιο του. Και θα βρίσκουμε το μεγαλείο του Ιησού Χριστού, αδερφοί. Αυτά είναι τα τελευταία μου νέα. Σας τα είπα εν συντομία, γιατί θέλω να ακούσω το Βασιλάκι. Γιατί του έχει δώσει καλό μήνυμα σήμερα του Βασίλη. Που όλους μας θα μας αγγίξει και όλους μας θα μας μιλήσει μες στις καρδιές μας. Και θέλω, αδερφοί, να προσεύχεστε για μένα. Να μου δίνει κουράγιο και δύναμη ο Θεός. Όσο μου δίνει δύναμη, να μπορώ και κάπου, έστω και αργά, να έρχομαι και εδώ, γιατί δεν σας ξέχασα ποτέ από τις προσευχές μου. Ποτέ. Και σας αγαπάω όλους. Γιατί είμαστε με μερικούς από εσάς πολλά χρόνια μαζί. Μια ζωή ολόκληρη. Ο Θεός να σας ευλογήσει, ο Θεός να είναι μαζί σας και ειρήνη στο λαό του Θεού. Αμήν. Σαν τη θάλασσα με τα κύματα του Χριστού η αγάπη έρχεται σε με, η δόξα του η λαμπρή γεμίζει την ψυχή του Χριστού η αγάπη έρχεται σε με. Τι να πεις μετά από αυτή την ομολογία? Δεν μπορεί να πεις τίποτα. Ούτε αν πονάει μέση σου, ούτε αν πονάει το κεφάλι σου. Είμαστε όλοι καλά, αδελφοί. Δόξα τον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και πολλή ώρα μου άφησε. Εγώ περίμενα να πει πολλά πράγματα, γιατί τον έχουμε τώρα τον αδελφό μας. Δεν τον έχω ζήσει τον Παύλο τόσο κοντά όσο αυτή την περίοδο, γιατί δεν είναι η πρώτη φορά που έρχεται στην περιοχή μας, εκεί στην Πούλα. Είχε ξαναέρθει σε προηγούμενη φάση, γιατί έχει τη δυνατότητα να μένει για λίγο καιρό σε εκείνη την περιοχή, σε ένα σπίτι, και αφού έφυγε από εκείνο το σπίτι, μετά ήρθε σε ένα άλλο σπίτι, αλλά και πάλι κοντά μας είναι. Και έχουμε τη χαρά, δηλαδή σε αυτές τις φάσεις τον έζησα κι εγώ, και χαίρομαι γιατί έχουμε αδελφούς που μπορεί να μην τους έχουμε συναντήσει πολύ, να μην τους έχουμε συναναστραφεί πολύ, να μην έχουν κάνει πάρα πολύ παρέα, αλλά όταν τους γνωρίζεις, καταλαβαίνεις πώς γεννήθηκε αυτή η Εκκλησία, πώς στάθηκε αυτή η Εκκλησία, πώς λειτουργεί αυτή η Εκκλησία. Λες καμιά φορά δεν γίνουν τα πράγματα μόνα τους. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν ζήλο, αδελφοί. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν αγωνιστεί, έχουν παλέψει, αγαπάνε τον Χριστό, αγωνίζονται. Δηλαδή βλέπω αδελφούς τώρα κάθονται εκεί δίπλα που έχουν λειτουργήσει στη ζωή τους με τέτοιο τρόπο αυτοθυσίας. Έχουν κάνει τη ζωή τους θυσία ζωντανή για τα πράγματα του Θεού και έχουν φέρει ένα αποτέλεσμα. Ο ένας έχει φέρει τόσους ανθρώπους στον Κύριο, ο άλλος έχει φέρει τόσους ανθρώπους στον Κύριο. Αλλά θεωρώ ότι αυτή η αξία της ανθρώπινης στάσης απέναντι στα πράγματα του Θεού καθορίζει και τη συνέχειά μας. Ευχαριστώ τον Θεό για τους αδελφούς που έχουν αυτή την αγάπη στα πράγματα του Θεού, αυτό το ζήλο στα πράγματα του Θεού. Εγώ, αδελφοί, πολλές φορές, όταν ξεκίνησα την πίστη μου, η πίστη καμιά φορά ανεβοκατέβαινε. Σε κάποια φάση, όταν ήμουνα στη Βούλα, χρειάστηκε να αναλάβουμε ένα έργο στη Λίμνο. Το λέω αυτό έτσι σαν μικρή ομολογία. Αναλάβαμε ένα μικρό έργο στη Λίμνο. Με ποια έννοια το αναλάβαμε? Γιατί ήταν ένας αδελφός που ήταν στη Βούλα και πήγαινε στη Λίμνο, ήταν δηλαδή το μέρος της διαμονής του εκεί, το πατρικό του, και επειδή είχε μια παρέα με ανθρώπους, πήγαμε κι εμείς για να βοηθήσουμε εκεί πέρα και είχαμε βρει μια αίθουσα. Κάποια στιγμή λοιπόν οι άνθρωποι αυτοί εκεί, η παρέα, δεν είχαν ζήλο για τα πράγματα του Θεού. Εγώ φανταστείτε ότι έφευγα από την Αθήνα, από τη Βούλα, με αεροπλάνο, πήγαινα στην Λίμνο, είχαμε νοικιάσει ένα παλιό αυτοκίνητο και το έπαιρνα από το αεροδρόμιο, πηγαίναμε στην Κούταλη και πηγαίναμε στην εκκλησία που είχαμε βρει σε ένα σπίτι μέσα, κάναμε το σαλόνι εκκλησία και πηγαίναμε να κάνουμε συνάθρηση, δηλαδή να κάνουμε συνάθρηση. Οι αδελφοί που ήταν εκεί δεν ήταν
οργανωμένοι. Δηλαδή ήταν ο καθένας στην οικογένειά του και δεν ήταν εκκλησία δηλαδή, ξεκίναγε η εκκλησία. Και έβλεπες κάποια στιγμή η αδελφή μαγείρευε και δεν της βγήκε το φαΐ για κανένα μισάωρο και δεν ερχόταν στην εκκλησία. Ή ξέρω εγώ, ο αδελφός είχε τα πρόβατά του και του γέννησε το ένα πρόβατο και δεν ερχόταν. 5 άτομα, ήταν 6 άτομα. Εγώ έφευγα από την Αθήνα με αεροπλάνο, αυτοκίνητο για να πάω στην εκκλησία, για να μαζευτούν 4-5 άτομα, τα οποία αν κάτι δεν τους πήγαινε καλά δεν ερχόντουσαν. Μια μέρα λοιπόν, εκεί μου γύρισε η απόφαση που είχα πάρει για το τι πρέπει να κάνω. Εγώ νόμιζα ότι η εκκλησία έχει να κάνει με τους αδελφούς, είναι όλοι τακτοποιημένοι, αγαπάνε τον Χριστό και αγωνίζονται και έχουν ζήλο και θέλουν να κάνουν το θέλημα του Θεού. Δεν είναι έτσι, αδελφοί. Δεν είναι πάντα όλοι οι αδελφοί με ζήλο και να κάνουν το θέλημα του Θεού. Ο καθένας έχει την άποψή του για το τι θέλει στη ζωή του και για το τι πρέπει να κάνει και δεν μπορείς να τον εμποδίσεις. Δεν μπορείς να του επιβάλλεις τίποτα. Το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να μείνεις εσύ ακούνητος και να πεις εγώ εδώ είμαι, δεν πάω πουθενά, εδώ θα μείνω. Και αυτό είναι που κάνανε αυτοί οι αδελφοί. Δεν πάνε πουθενά, εδώ μείνανε. Κάνανε αυτό που τους είπε ο Θεός και σταθήκαν εκεί που τους είπε ο Κύριος. Όταν λοιπόν μια Κυριακή πήγα εγώ, άφησα την εκκλησία που ήμουνα στην Βούλα, άφησα αδελφούς πίσω. Μια Κυριακή πήγα με το αεροπλάνο και πήγα στην εκκλησία εκεί της Λίμνου, δεν βρήκα κανένα. Εγώ και η γυναίκα μου. Η γυναίκα μου στο κάθισμα και εγώ στον άβολο. Λέω, τι κάνω τώρα εγώ εδώ. Λέω, Ελένη, η γυναίκα μου είναι γεννημένη στην εκκλησία και ευχαριστώ το Θεό για τη γυναίκα μου. Είναι ένα κορίτσι το οποίο με έχει βοηθήσει πάρα πολλές φορές στο να σταθώ, να περπατήσω. Δηλαδή την αγαπάω και την εκτιμάω και τη σέβομαι. Λέω, δεν υπάρχει σαν και σένα, δεν ξέρω, δεν σας έχω γνωρίσει εσάς, μην παρεξηγηθώ, αλλά αυτή που έχω γνωρίσει, λέω, σαν και σένα, δεν... Είσαι το καλύτερο κορίτσι. Πού σε βρήκα, λέω, κορίτσι μου. Και ήτανε κάτω. Και λέω εγώ είμαι από τον κόσμο, δεν είμαι γεννημένος στην εκκλησία. Η γυναίκα μου είναι γεννημένη στην εκκλησία. Είναι η κόρη του Τσόρα του Γιάννη. Από τα Βάγια, όσοι ξέρετε. Και της λέω, Ελενίτσα, της λέω, τώρα εγώ ανέβηκα εδώ πέρα, αλλά τι να πω, λέω, δεν καθόμαστε να κάνουμε μια προσευχή και μετά να φύγουμε. Και ξέρετε τι μου είπε η γυναίκα μου. Εγώ, λέει, χωρίς να ακούσω το κήρυγμά μου, δεν φεύγω από εδώ. Και με έβαλε στη θέση μου. Δηλαδή εκεί δεν κουνήθηκα καθόλου. Είχα ετοιμάσει ένα κήρυγμα και έκανα το κήρυγμα στη γυναίκα μου. Γιατί μου είπε, εγώ χωρίς το κήρυγμά μου δεν πάω πουθενά. Και βέβαια τους αδελφούς μετά τους συναντήσαμε στο σπίτι τους, κάτσαμε το μεσημέρι μαζί τους, φάγαμε, αλλά αργότερα αυτό. Όταν ήταν η ώρα της εκκλησίας δεν είχε έρθει κανένας. Και να ξέρετε, αδελφοί, ότι αυτές οι εκκλησίες που έχουν προχωρήσει, που έχουν σταθεί, δεν προχωράνε επειδή υπάρχει, ξέρω εγώ, πολλής κόσμος. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν πάρει απόφαση να μείνουν σταθεροί στη θέση τους και να συνεχίσουν τον αγώνα τους. Εγώ δηλαδή θα τα είχα παρατήσει, εάν η γυναίκα μου δεν μου έλεγε εγώ θέλω να ακούσω το κήρυγμά μου. Ξέρετε, μπορεί ο αδελφός να τα είχε παρατήσει, αν εσείς δεν λέγατε εγώ θέλω να ανέβεις και να μας μιλήσεις το Λόγο του Θεού. Μπορεί να τα είχαμε παρατήσει, εάν δεν υπήρχε ένας αδελφός Λεωνίδας να στέκεται στο Λόγο του Θεού, στον άμμονα και να μιλάει το Λόγο του Θεού. Μπορεί να τα είχαμε παρατήσει αν δεν υπήρχε ένας αδελφός Στέλιος ή ένας αδελφός Παύλος ή ένας άλλος αδελφός που λέει εγώ θα συνεχίσω να αγαπάω τον Χριστό, εγώ θα συνεχίσω να διαβάζω το Ευαγγέλιο, εγώ θα συνεχίσω να κάνω το θέλημα του Θεού και όποιος θέλει, ο πίσω μου ελθεί. Αδελφοί, αυτή τη διαφορά που κάνει ο άνθρωπος που λέει εγώ δεν θέλω να πάω πουθενά, εδώ θα μείνω και θέλω να ακούσω το Λόγο του Θεού γιατί τον αγαπάω. Αυτή τη διαφορά θα τη δούμε στο τέλος, όταν θα φτάσουμε την ώρα που θα συναντήσουμε τον Κύριό μας τον Ιησού Χριστό. Και ξέρετε τι θα μας πει? Έβγε δούλα. Έβγε. Γιατί, Κύριε, έβγε? Γιατί σε παρακολουθούσα και έλεγα τώρα θα τα παρατήσει αυτός. Τώρα θα πέσει αυτός. Τώρα είναι τα δύσκολα. Κι όμως έτσι πως ήσουν κάτω, πω ξανασηκώθηκες. Ο Παύλος σηκώθηκε και λέει έχω καρκίνο, έχω μυοπάθεια, έχω το πρόβλημα στα μάτια μου, έχω το πρόβλημα στην καρδιά μου
αλλά είμαι εδώ και σας μιλάω. Και χάρηκε. Γιατί αυτό, αδελφοί, δεν γίνεται από μόνο του. Γίνεται από τον Κύριο, αμήν αδελφέ. Γίνεται από τον Κύριο αυτό το πράγμα. Και γι' αυτό έρχεται ο Λόγος του Θεού και μας ζητάει να πάρουμε τις αποφάσεις που θα ήθελε πραγματικά ο Κυριός μας να έχουμε και να πούμε εμείς δεν πάμε πουθενά, εδώ θα μείνουμε. Αγαπήσαμε το Λόγο του Θεού, αγαπάμε τον Χριστό, θέλουμε να κάνουμε το θέλημά Του και πραγματικά ζητάμε ο Θεός τι να κάνει, να σηκώσει ανθρώπους οι οποίοι θα μείνουν πιστοί δούλοι μέχρι το τέλος για να μπορέσει αυτό το Ευαγγέλιο να κηρυχθεί σε όλη την οικουμένη. Και έρχεται και διαβάζω λίγο αυτό που έχουμε το υπόλοιπο. Διαβάζω ένα κομμάτι, αδελφοί, από το Λόγο του Θεού, εκεί που ο Απόστολος Πέτρος, ένας άνθρωπος ο οποίος και αυτός πραγματικά είχε αναγνωρίσει τη χάρη του Θεού μέσα στη ζωή του, και διαβάζω από την επιστολή του τη δεύτερη, γιατί έγραψε 2 επιστολές, σε ένα κομμάτι λοιπόν της επιστολής του, το διαβάζω από το πρώτο κεφάλαιο στο 12 εδάφιο, όθεν, είναι αυτό που είπε και ο αδελφός μας ο Παύλος, δεν θέλω αμελήσει να σας υπενθυμίζω πάντοτε περί τούτων. Δεν θα το αφήσω, δεν θα κάνω πίσω, δεν θα ξεχαστώ, δεν θα τα παρατήσω. Και θα ήθελα σήμερα, αδελφοί, όλοι μας, πρώτος εγώ και όλοι μας, να πούμε, Κύριε, δεν θα αμελήσουμε, δεν θέλουμε να τα παρατήσουμε, δεν θέλουμε να κάνουμε πίσω. Θέλουμε πάντα να θυμόμαστε τι έκανες μέσα στη ζωή μας, τη χάρη σου, το έλεος σου, πώς λειτουργήσες στον καθέναν από εμάς ξεχωριστά και ποια είναι η δόξα σου μέσα στη ζωή μας. Θέλουμε να τα θυμόμαστε. Γιατί μπορεί να τα ξεχνάμε, μπορεί να σηκωθώ να φύγω και να τα ξεχάσω την επόμενη μέρα, αλλά όταν ξαναέρθω θα τα ξαναθυμηθώ. Γιατί θέλω να θυμάμαι τι έκανε ο Χριστός. Γιατί θέλω να το θυμάμαι και να μην το ξεχνάω ποτέ. Γιατί ξέρω ότι ο Χριστός έκανε θαύματα μέσα στη ζωή μας, αδελφοί, και στη δική μου έχει κάνει θαύματα, και δεν θέλω ποτέ να ξεχάσω ότι ο Χριστός είναι δυνατός και είναι ζωντανός και ενεργεί μέσα στη ζωή μας. Ας είναι ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Και έρχεται ο άνθρωπος αυτός, ο οποίος καλέστηκε από τον Κύριο για να ποιμάνει τα πρόβατά του, για να βοηθήσει τα πρόβατά του, και λέει, εγώ δεν θα αμελήσω. Δεν θα είμαι αμελής σε αυτό που έχω σαν ευθύνη να κάνω, να υπενθυμίζω πάντοτε για όλα αυτά που έχουν συμβεί γύρω από το πρόσωπο του Κυρίου μας, του Ιησού Χριστού, και τηδώντας και στηριγμένους στην παρούσα αλήθεια. Όταν εγώ μιλάω και υπάρχουν αδελφοί από κάτω που είναι μεγαλύτερης ηλικίας, μπορεί και εγώ να έχω μια ηλικία τώρα και να έχω κάποια χρόνια στα πράγματα του Θεού, αλλά υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να είναι μεγαλύτεροι και τους μιλάμε το Λόγο του Θεού. Μπορεί να ανέβεις εσύ που είσαι νεότερος και από κάτω να κάθεται ένας μεγαλύτερος, ο οποίος έχει περάσει πάρα πολλά πράγματα και έχει γνωρίσει τον Ιησού Χριστό με δύναμη στη ζωή του. Και εσύ κάθεσαι και του διαβάζεις το Ευαγγέλιο και αυτός δοξάζει και λέει, δόξα Κύριε, δόξα Κύριε. Ποιος? Αντί να σηκωθεί να σου πει, παιδάκι μου, εγώ τα ξέρω αυτά, τι μου λες τώρα? Όχι, δεν το λέει, γιατί ξέρετε τι έχει πάει μέσα στο μυαλό του και στην καρδιά του. Ότι εγώ θέλω να θυμάμαι με οποιοδήποτε τρόπο το Λόγο του Θεού στη ζωή μου. Δεν θέλω να το ξεχάσω ποτέ. Θέλω να μου θυμίζουν όλοι ότι ο Χριστός είναι ζωντανός ανάμεσα στους νέους, ανάμεσα στους μεσήλικες, ανάμεσα στους μεγάλους. Και γι' αυτό στέκονται σε αυτή την κατάσταση. Θέλω να θυμάμαι πάντοτε, και λέει ο Απόστολος Πέτρος, και ενώ σας βλέπω και στηριγμένους σε αυτή την αλήθεια, εγώ θέλω να σας τα ξαναθυμίσω. Θα ξαναδιαβάσουμε τα ίδια πράγματα, θα τα ξαναδιαβάσουμε, αδελφοί. Και λέει, και να σας διεγείρω για τις υπενθυμίσεως, να σας ξεσηκώσω. Γιατί θέλει να μας ξεσηκώσει? Γιατί, αδελφοί, πολλές φορές η καρδιά μας με το αχ και βαχ και όχ και τι έπαθα, ξεχνιέται. Το ξέχασα το Ευαγγέλιο. Τι είπε ο αδελφός? Τι είπε? Ο Χριστός είναι ζωντανός. Αδελφέ, θα κάνει μια προσευχή, μπας και μας ακούσει ο Θεός. Μπας και μας ακούσει ο Θεός. Να κάνω μια προσευχή, όχι μπας και μας ακούσει, γιατί θα μας ακούσει. Θα μας ακούσει ο Θεός. Και πολλές φορές αυτό μας τρώει. Και μας τρώει ότι ξεχνιόμαστε μέσα στα προβλήματα και στους αγώνες που έχουμε, γιατί είμαστε άνθρωποι, αδελφοί. Και έρχεται ο Πέτρος και λέει, επειδή ξέρω
ότι εντός ολίγου, το είπε και ο αδελφός ο Παύλος, θα αποθέσω το σκήνομά μου. Δεν είχαμε συνεννοηθεί, αλλά είναι μια αναφορά που είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί ο άνθρωπος αυτός, ο οποίος γνώρισε τόσα πολλά πράγματα, έχει ενημέρωση τώρα από τον Κύριο ότι θα έρθει κάποια στιγμή που θα αφήσει το σκήνομά του. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ο Κύριος είναι πάντα μαζί του. Και από μικρή ηλικία τον ενημέρωνε ότι δεν πρόκειται να πάθει τίποτα, δεν θα τον αφήσει. Και όταν μεγάλωσε σε ηλικία του λέει, εγώ θα σε ενημερώσω και πότε θα αποθέσεις το σκήνομά σου. Δηλαδή ο Κύριος είναι από μικρή ηλικία μέχρι μεγάλη ηλικία και δεν στεναχωριόμαστε, δεν αγχωνόμαστε ότι κάποια στιγμή θα το αφήσουμε αυτό το σώμα. Γιατί να στεναχωρηθώ που θα το αφήσω αυτό το σώμα και θα πάρω ένα καινούριο? Το καινούριο το σώμα είναι πολύ καλύτερο από αυτό που έχω τώρα. Αυτό το σώμα είναι σαν ένα πύληνο σκεύος, στο οποίο εντάξει έχω ένα θησαυρό, δεν λέω, κουβαλάει ένα θησαυρό, αλλά είναι ένα πύληνο σκεύος. Ένα σκεύος το οποίο δεν μπορεί να κρατήσει τίποτα. Ξέρετε τι μας έχει δώσει τη δυνατότητα εμάς ο Ιησούς Χριστός και το λέει στην Αποκάλυψη? Θα σας δώσω εξουσία, λέει, με ράβδο σιδηρά, να ποιμένετε όλους τους ανθρώπους, σαν να θρηματίζει κάποιος με ράβδο σιδηρά το πύληνο το σκεύος. Δηλαδή το σώμα το καινούριο που θα έχουμε θα έχει τέτοια δύναμη και τέτοια εξουσία που όλα αυτά οι άνθρωποι, και θα έλεγα ανθρωπάκια τώρα μπροστά στον Κύριό μας τον Ιησού Χριστό, που νομίζουν ότι έχουν εξουσία πάνω εδώ στη γη, νομίζουν ότι έχουν εξουσία να κάνουν πράγματα, κάποια στιγμή θα κυβερνώνται από μας. Το πιστεύεις ότι εσύ κάποια στιγμή θα έχεις εξουσία πάνω σε κάποιον από αυτούς που είναι έξω? Και ας μην το πιστεύεις τώρα, πρέπει να το πιστέψεις μες στην καρδιά σου, γιατί το λέει ο Κύριος στους ανθρώπους τους δικούς του, θα σας δώσω εξουσία πάνω σε όλα τα έθνη. Πότε? Όταν μείνουμε πιστοί, όταν μείνουμε σταθεροί, όταν μείνουμε αμετακίνητοι. Και αυτό που κάνει τη διαφορά είναι οι εμπειρίες που έχουμε στη ζωή μας, αδελφοί. Και όχι μόνο οι εμπειρίες, αλλά και τα γεγραμμένα λόγια γύρω από το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Γι' αυτό έρχεται ο Πέτρος και η αναφορά του γίνεται απέναντι σε αυτά που έζησε ο ίδιος και σε αυτά που γράψανε οι Άγιοι άνθρωποι του Θεού, οι οποίοι οδηγηθήκανε από το Πνεύμα το Άγιο και οι οποίοι λέγονται προφήτες. Τι λέει λοιπόν ο Απόστολος Πέτρος? Σας γνωστοποιήσαμε λοιπόν εμείς την παρουσία και τη δύναμη του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, όχι μύθους σοφιστικούς ακολουθήσαντες, δεν σας τα είπαμε και σας τα κάναμε γνωστά επειδή διαβάσαμε ένα βιβλίο ή διαβάσαμε ένα μύθο και σας ενημερώσαμε, αλλά τα ζήσαμε. Και το Ευαγγέλιο, αδελφοί, κηρύττεται με ομολογία, με πρακτική εφαρμογή. Το ζεις το Ευαγγέλιο και το ομολογείς. Ζεις την εμπειρία και την ομολογείς. Αυτή είναι η διαφορά με έναν άνθρωπο ο οποίος κάνει και συνεχίζει να κάνει το θέλημα του Θεού. Έχει ζήσει πράγματα από τον Κύριο. Και αν δεν έχουμε ζήσει πράγματα από τον Κύριο, καλό είναι με κάποιο τρόπο να το επισπεύσουμε, να ζήσουμε πράγματα από τον Κύριο. Τι λέει λοιπόν ο Πέτρος? Λέει ο Πέτρος ότι εμείς λάβαμε παρά Θεού Πατρός, διότι εμείς είδαμε και γίναμε αυτόπτες μάρτυρες της εκείνου μεγαλειότητος, διότι έλαβε παρά Θεού Πατρός τιμή και δόξα, ότε ήρθε εις αυτόν τη αυτή φωνή υπό της μεγαλοπρεπούς δόξης. Δηλαδή τι λέει ο Πέτρος? Ότι εμείς γίναμε απόστολοι και μάρτυρες του Ιησού Χριστού, όχι επειδή διαβάσαμε ένα βιβλίο ή κάναμε μία διατριβή ή κάποιος μας μίλησε και τελικά αυτό ήταν μια ιστορία. Εμείς το ζήσαμε. Ακούσαμε φωνή από τον ουρανό. Αδελφοί, ο Πέτρος λέει ότι εγώ έγινα ακόλουθος του Ιησού Χριστού γιατί με έπεισε ο πατέρας ότι αυτός που έχω μπροστά μου είναι ο γιος του. Οι άνθρωποι έξω δεν πιστεύουν ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο γιος του Θεού του ζώντος. Δεν πιστεύουν ότι αυτός είναι ο ίδιος Θεός. Δεν μπορούν να το καταλάβουν όμως. Το ίδιο δεν μπορούσαν να καταλάβουν και οι άνθρωποι αυτοί. Ποιος τους ενημέρωσε? Ο Θεός. Ο Θεός ενημέρωσε ότι αυτός είναι ο γιος μου. Και έρχονται τώρα κάποιες θρησκείες ή κάποιες δοξασίες ή κάποιοι άνθρωποι και λένε ότι ο Ιησούς Χριστός δεν είναι και τόσο σημαντικός, είναι ένας προφήτης, σαν το δικό μας τον προφήτη. Ποιος προφήτης, άνθρωπέ μου? Ο Ιησούς Χριστός είναι ο γιος του Θεού του ζώντος. Πού το ξέρεις αυτό? Το είπε ο Θεός. Μα εμείς πιστεύουμε το Θεό.
Ναι, αλλά αν ο Θεός μαρτυρεί για τον Ιησού Χριστό, πώς δεν πιστεύεις στη μαρτυρία του ίδιου του Θεού? Και έρχεται τώρα ο Πέτρος και λέει, να ξέρετε, λέει, ότι εμείς ναι μεν είδαμε πράγματα και θαυμάσαμε που είδαμε και ακούσαμε τη φωνή του Θεού και είδαμε την παρουσία του Κυρίου του Ιησού Χριστού, αλλά θα κάνετε καλά γιατί έχουμε βεβαιότερο τον προφητικό λόγο εις τον οποίο κάνετε καλά να προσέχετε. Δηλαδή τι τους λέει? Ότι υπάρχουν δύο επιλογές. Οι επιλογές που έχουν οι άνθρωποι για να μείνουν σταθεροί στο λόγο του Θεού είναι ο αποστολικός λόγος και ο προφητικός λόγος και ο ευαγγελικός λόγος. Ξέρετε, υπάρχουν τρεις βασικές διακονίες που λειτουργούν μέσα σε όλη τη Γραφή. Είναι οι προφήτες, οι οποίοι οδηγηθήκανε από το Πνεύμα το Άγιο, οι Άγιοι άνθρωποι του Θεού. Αυτό κάναμε μια συζήτηση με τον αδελφό στον δρόμο. Όταν οι άνθρωποι του Θεού είναι Άγιοι και όταν οι άνθρωποι του Θεού οδηγούνται από το Πνεύμα το Άγιο, εκεί ο Θεός έρχεται και ευαρεστείται. Σε ποιους ευαρεστείται ο Θεός? Στους δικαίους και στους Αγίους. Ποιους τιμά ο Θεός? Τους δικαίους και τους Αγίους. Ποιους αναφέρεται ότι αν γινόταν ένας κατακλυσμός, ένας πόλεμος, μια καταστροφή, μια πείνα και υπήρχαν τρεις άνθρωποι εδώ οι οποίοι θα ήταν σαν τον Δανιήλ, σαν τον Ιώβ, σαν τον Μωυσή, σαν αυτούς τους ανθρώπους εγώ δεν θα τους έστελνα στην απώλεια, δεν θα τους κατέστρεφα αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί? Γιατί ο Θεός διαπραγματεύεται με τους δικαίους. Ο Θεός διαπραγματεύεται με τους Αγίους. Ο Θεός διαπραγματεύεται με τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν αποφασίσει να ακούσουν τη φωνή Του και να οδηγηθούν με τη φωνή Του. Και το έχουμε αποφασίσει αυτό εμείς. Ξέρουμε τι σημαίνει να σου μιλάει το Πνεύμα το Άγιο. Ξέρουμε τι σημαίνει να σε οδηγεί το Πνεύμα το Άγιο. Ξέρουμε ποιος είναι ο Ιησούς Χριστός και λέει καλά θα κάνετε. Και γιατί έρχεται ο Απόστολος και λέει εσείς παιδιά μου καλά θα κάνετε. Μα εσύ είσαι ο Απόστολος. Δεν είσαι εσύ ο Απόστολος. Γιατί μου λες καλά θα κάνω να ακούσω τον προφητικό λόγο? Ξέρετε γιατί? Γιατί έρχεται ο Παύλος αδελφοί σε μια επιστολή του και λέει εάν εγώ ή άγγελος από τον ουρανό έρθει και σας κηρύξει άλλο Ευαγγέλιο, δηλαδή όσο είμαστε στη ζωή χάσουμε το μυαλό μας, ή ένας άγγελος από τον ουρανό σας κηρύξει ένα άλλο Ευαγγέλιο, τι λέει? Να είναι ανάθεμα. Γι' αυτό έρχεται και ο Πέτρος και επειδή ακόμα δεν έχει τελειώσει τον αγώνα του, δεν έχει τελειώσει τον δρόμο του, δεν έχει τελειώσει την προσπάθειά του, μπορεί να είναι πιστός άνθρωπος, να θέλει να κάνει το θέλημα του Θεού, αλλά σου λέει ακόμα δεν έχω τελειώσει. Δεν έχω πάρει το βραβείο της Άνω Κλήσεως όπως έλεγε ο Απόστολος Παύλος, όμως οι Άγιοι άνθρωποι του Θεού που έχουν μαρτυρήσει για το πρόσωπο του Ιησού Χριστού, που έχουν ομολογήσει τι έκανε ο Θεός μέσα από τον Ιησού Χριστό και τα έχουν γραμμένα χιλιάδες χρόνια πριν, έχουν βέβαιο το λόγο και δεν πρόκειται να μετακινηθεί ποτέ. Άρα αδελφοί πρέπει να καταλάβουμε ένα πράγμα. Όλη η Γραφή στηρίζεται στον προφητικό λόγο από τους Αγίους ανθρώπους του Θεού, στο λόγο των Αποστόλων από τους Αγίους ανθρώπους του Θεού και στις ευαγγελικές ρίσεις, στους Ευαγγελιστές δηλαδή, που είναι οι Άγιοι άνθρωποι του Θεού. Δεν υπάρχει κάτι άλλο μέσα που να μπορείς να στηριχτείς. Όλα τα άλλα είναι ιστορίες, παραδείγματα, τα οποία άλλα είναι καλά, άλλα είναι κακά. Όμως αυτά που μας έχει δώσει με τον προφητικό λόγο, με τον αποστολικό λόγο και με τον ευαγγελιστικό λόγο, είναι όλη η Γραφή εδώ η θεόπνευστη. Γι' αυτό λέμε πολλές φορές όλη η Γραφή είναι θεόπνευστος. Γιατί? Γιατί οι Απόστολοι, γιατί οι Ευαγγελιστές γράψανε το Ευαγγέλιο δια Πνεύματος Αγίου. Γιατί οι Απόστολοι κηρύξανε το Ευαγγέλιο δια Πνεύματος Αγίου. Γιατί οι προφήτες γράψανε τις προφητείες για το πρόσωπο του Ιησού Χριστού δια Πνεύματος Αγίου. Γι' αυτό και εμείς στερεωνόμαστε και βεβαιωνόμαστε. Θα μου πεις υπάρχουν και άλλοι που θα μπορούσαν να συνεισφέρουν στην προσπάθεια αυτή. Άλλες δύο διακονίες λέει ο Λόγος του Θεού. Βέβαια οι τρεις πρώτες που σας ανέφερα, οι Απόστολοι, οι προφήτες, οι Απόστολοι και οι Ευαγγελιστές, είναι η αιχμή του δώρατος. Στην δημιουργία εκκλησιών, στην δυναμική της Εκκλησίας, στην οδηγία του έργου του Θεού, γιατί εάν δεν έχεις προφήτη, αν δεν έχεις έναν Απόστολο, αν δεν έχεις έναν Ευαγγελιστή, δεν πρόκειται να δημιουργηθεί κάτι. Οι άλλοι οι οποίοι είναι διδάσκαλοι ποιμένες είναι συντήρηση. Ο ποιμένας και ο διδάσκαλος είναι συντήρηση. Δηλαδή να σε βοηθήσει να καταλάβεις κάτι παραπάνω. Ο ποιμένας να σε βοηθήσει
να δεις την χάρη, την αγάπη του Ιησού Χριστού, να είναι κοντά σου, να σε παρηγορήσει, να σου πει μια καλή κουβέντα, να σε θεραπεύσει, να σε αποκαταστήσει. Αυτός ήταν ο ρόλος του ποιμένα. Και ο ρόλος του διδασκάλου ποιος είναι? Εκεί που δεν καταλαβαίνει ο μαθητής, να έχει υπομονή να του τα εξηγεί. Να του τα ξαναλέει, να του τα ξαναλέει και να του τα αναλύει, να τα υπεραναλύει. Γιατί? Για να μπορείς να τα καταλάβεις. Γιατί μερικά πράγματα θα λέγαμε, ακόμα και τα πιο απλά, μπορεί να είναι και δυσνόητα για κάποιους. Να μην μπορείς να ανοίξεις το μυαλό σου να καταλάβεις το Λόγο του Θεού. Όμως έρχεται ο Θεός, αδελφοί, και λέει ότι εγώ έχω δώσει όλη αυτή την, θα λέγαμε, την ευλογία, τον πλούτο της ευλογίας στους ανθρώπους αυτούς. Γιατί? Για να γνωρίσετε εμένα. Και θέλω να κλείσω με μία ρίση από έναν προφήτη, Άγιος άνθρωπος και αυτός του Θεού, ο οποίος είπε δια του Πνεύματος του Αγίου, αδελφοί, τι ο Θεός θέλει. Και διαβάζω από τον Ισαΐα. Ούτω λέγει Κύριος, ο Άγιος του Ισραήλ. Αυτός είναι ένας προφήτης Άγιος. Είναι ένας Άγιος άνθρωπος του Θεού, ο οποίος ελάλησε δια του Πνεύματος του Αγίου. Δια Πνεύματος Αγίου, λέει, ελάλησαν οι Άγιοι άνθρωποι του Θεού. Θα μου πεις, ήτανε. Ξέρετε, εδώ υπάρχει ένας προβληματισμός. Καμιά φορά λέμε Άγιος άνθρωπος. Ο αγιασμός έχει μια περιοδικότητα. Θέλω λίγο να το καταλάβουμε. Μπορεί σήμερα να είσαι πολύ Άγιος και αύριο να είσαι λιγότερο Άγιος. Γιατί μπορεί σήμερα να έχεις ευλογηθεί και να μην σου βγαίνει κακιά κουβέντα και αύριο να σκοντάψεις και να αρχίσεις να χώνεις. Ή κάποιος να σε θυμώσει και μέσα στο μυαλό σου να τρέξουν τα χειρότερα σενάρια που θα μπορούσαν να τρέξουν για έναν άνθρωπο ή για τη σχέση σου για έναν άνθρωπο. Και αυτό έχει να κάνει με την, θα λέγαμε, το προσωρινό της αγιότητάς μας. Όπως έλεγε ο προφήτης. Τι να σε κάνω, λέει Εφραήμ, τι να σε κάνω. Η καλοσύνη σου, λέει, είναι σαν την πρωινή πάχνη. Θα βγει ο ήλιος και θα εξαφανιστεί. Καμιά φορά, τι να μας κάνει ο Θεός. Είμαστε πολύ ευλογημένοι, πολύ Άγιοι, αλλά για μια συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Όπως ήταν και ο Ισαΐας. Κατοικώ, λέει, ανάμεσα σε ένα λαό, ο οποίος μου διαφθείρει την ψυχή μου. Φθήρουσι τα καλά ήθη εκακές συναναστροφές. Όσο κάνεις παρέα με αυτόν τον κόσμο, όσο επικοινωνείς με αυτόν τον κόσμο και όσο ο κόσμος γίνεται πιο τραχής, πιο σκληρός, πιο δύστροπος, πιο δύσκολος, τόσο πιο πολύ κουράζεσαι στη διαδρομή σου για να μπορέσεις να κάνεις το θέλημα του Θεού. Είναι σαν το γυαλόχαρτο. Όμως όσο τρίβεσαι και αντέχεις, γίνεσαι καλύτερος. Θα γίνεις πιο Άγιος. Γιατί όταν καταλαβαίνεις ότι πονάς στον κόσμο αυτό, πας στο Θεό και του λες, σε παρακαλώ, καθάρισε τα χείλια μου, καθάρισε τα αυτιά μου, καθάρισε τα μάτια μου, καθάρισε τα βήματά μου, καθάρισε τα χέρια μου, καθάρισε την καρδιά μου. Και έρχεται ο Θεός και λέει στα δικά του παιδιά, και θα κλείσω με αυτό, αδελφοί, είναι μια προτροπή που έκανε ο Θεός μέσω του προφήτου, δηλαδή σηκώθηκε το πρωί ο Θεός, έτσι λέει, δεν σηκώνεται το πρωί, μην στεναχωριέστε, δεν κοιμάται ο Θεός, λέει εγυρώμενος πρωί και αποστέλων. Δηλαδή σηκώθηκα το πρωί, δεν σηκώνεται το πρωί, περιμένει να ξυπνήσεις. Άντε, σήκω. Σήκω. Ξύπνα. Φωτίζου. Ήρθε το φως σου. Ξύπνα να πεις το Λόγο του Θεού. Ξύπνα να κάνεις το θέλημα του Θεού. Ξύπνα να φωτιστείς. Ξύπνα να εργαστείς. Ξύπνα να κάνεις το μισθό σου για να έχεις μισθό να μου αποδώσεις. Σε περιμένει ο Θεός. Και ξέρετε τι λέει σε αυτή την περίπτωση ο Θεός. Λέει, εγώ θέλω να έχω επικοινωνία μαζί σας. Και αν αποκτήσουμε αυτή την εμπειρία, αυτή την επικοινωνία, θα καταλάβετε ότι έχετε να κάνετε με έναν Θεό που ξέρει τα πάντα, γνωρίζει τα πάντα, και ακόμα και η χειρότερη περίπτωση να υπάρχει μέσα στη ζωή σου, καλό είναι όταν θα σκέφτεσαι για το Θεό να λες, σε ευχαριστώ Κύριε για όλα.
Σε ευχαριστώ για όλα. Και για τα καλά και για τα κακά. Μόνο για τα καλά ή μόνο για τα κακά έχουμε το Θεό? Αλλά είπε ένας άνθρωπος του Θεού, μόνο τα κακά ή μόνο τα καλά? Και για τα καλά και για τα κακά, δόξα Κύριε. Και τότε ο Θεός ήρθε και του έδωσε διπλάσια από όλα όσα είχε. Και έρχεται λοιπόν ο Θεός και λέει στους ανθρώπους του, οι οποίοι δεν έχουν καταλάβει με ποιον έχουν να κάνουν, ούτω λέγει Κύριος ο Άγιος του Ισραήλ και ο πλάστης αυτού. Ο Άγιος του Ισραήλ και ο πλάστης αυτού σημαίνει ότι σε έχει δημιουργήσει, σε έχει πλάσει, σε έχει φέρει αυτός σε αυτή την κατάσταση να στέκεσαι μπροστά του. Ερωτάτε με για τα μέλλοντα, περί των ιών μου και περί του έργου των χειρών μου προστάξατε με. Θέλω να κουβεντιάσουμε. Θέλω να έρθεις να με ρωτήσεις για τα παιδιά μου, για τα μέλλοντα και για το έργο των χειρών μου. Θα μου τα πεις όλα, Κύριε? Από τη στιγμή που σου λέω έλα να μιλήσουμε, είμαι έτοιμος να σου απαντήσω. Ο Θεός να μας ευλογήσει.